Ανάψτε φωτιές. Σε φούρνο και ψισταριά. Ετοιμάστε τσουκάλια. Αλλά και κουτεσούβλια. Και τις μεζέδες. Η καλή παρέα επιβάλλεται. Γιουβέτσι ουρά για σήμερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Συνεργάτης και φίλος ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και πάλι καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Μπράδες στον Κορυδαλό, εδώ που κάνουμε τις δοκιμές για να σας προσφέρουμε όσο το δυνατόν πιο νόστιμες συνταγές. Σας εύχομαι καλά σας ψησίματα, καλά μας ψησίματα σε όλους. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Πάμε να δούμε αυτή την υπέροχη συνταγή, αυτό το υπέροχο γιουβέτσι ουρά με κοφτό χιλοπιτάκι που μας χάρισε ο φίλος μας ο Γιώργος, και δώστε βάση στη λεπτομέρεια, γιατί η λεπτομέρεια είναι αυτή που κάνει τη διαφορά. Καλά μαγειρέματα και καλά ψησίματα σε όλους. Καλά μαγειρέματα λοιπόν. Πριν ξεκινήσουμε οποιαδήποτε διαδικασία για το φαγητό, καλό θα είναι να ανάψουμε το φούρνο. Αφού βάλαμε μικρά ψιλαράκια και βαρβάκι με ενόπνευμα, αμέσως μετά βάλουμε λίγο πιο μεγάλα και το βάλουμε φωτιά. Καλό είναι να αφήσουμε λίγο την πόρτα ανοιχτή στην αρχή για να ανάψει πιο γρήγορα. Πρώτα έχω στουμπίσει εδώ πέρα το πιπεράκι, 1,5 γραμμάριο θα χρειαστούμε περίπου για αυτό το φαγητό. Και έχουμε και άλλα μπαχαρικούλια εδώ πέρα, τα οποία θα σας τα δείξουμε αναλυτικά. Τι κοιτάς? Στο λίγο του βλέπω. Εγώ έχουμε και κουντουσούλια. Μην μπερδεύεις τις μιζέρες με το φαγητό. Έχουμε και τσίπουρα νωρίτερα. Και τα τσίπρα της μιζέρες είναι. Δεν το έχω πάρει. Μια ώρα. Δεν το έλειψε ότι ήταν λίγο. Σαν λίγο το βλέπω κι εγώ, αλλά την επόμενη φορά 2 ώρες. Βέβαια, αυτά τα κάνουμε παραγγελία. Δεν τις βρίσκεις κάθε φορά που τις θες και είναι εκλεκτός μεζές. Δεν πας λόγο για τα τσίπουρα και να ξεκινήσουμε. Ετοιμάζω εγώ, τελειώνει εσύ. Να ξεκινήσω εγώ εδώ πέρα την προετοιμασία και θα τα πούμε στη συνέχεια. Μείνετε μαζί μας γιατί έχει σημασία η προετοιμασία. Πριν σας δείξω άλλα μπαχαρικά, έχω να πούμε για το σκορδέλαιο. Εδώ έχουμε 50 ml έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και μέσα έχουμε βάλει 4-5 σκελίδες μικρές σκόρδο, τις οποίες τις έχουμε σπάσει. Αυτό το κάνουμε την προηγούμενη μέρα. Θα μας χρειαστεί στη συνέχεια. Θα πούμε γι' αυτό. Λοιπόν, εδώ είπαμε έχουμε το πιπεράκι. Θα βάλουμε και μισό γραμμάριο μόσχο χάριδο. Θα το στρογγίσουμε και αυτό εδώ μαζί με το πιπέρι. Και 15 γραμμάρια αλάτι. Καλό θαλασσινό αλάτι. Αυτά είναι τα 3 πρώτα βασικά μπαχαρικά μας. Έχουμε και για τη συνέχεια και άλλα. Στουμπίστε καλά το αλάτι με το πιπέρι και το μοσχοκάριδο και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε τώρα με αυτά τα μπαχαρικά. Τώρα με το αλάτι και τα 2 αυτά μπαχαρικά θα αλατίσουμε τα κομμάτια ένα-ένα της ουράς. Έτσι θα δώσει το αλάτι καλύτερη γεύση στο κρέας που θέλουμε και τα μυρωδικά θα παραμείνουν λίγη ώρα εδώ μαζί με το κρέας και θα το αρωματίσουν κατάλληλα. Είναι μια λεπτομέρεια και όπως είπαμε οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Θα μπορούσαμε να τα κάνουμε όλα μπλουμ μέσα στην κατσαρόλα. Αλλά ο φίλος μας ο Γιώργος μας έχει μάθει να προσέχουμε τη λεπτομέρεια. Θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτή τη διαδικασία και μέσα εδώ, στο πύλινο σκεύος. Αλλά εγώ το κάνω εδώ πέρα για να σας το δείξω, να φαίνεται. Θα τα αφήσουμε εδώ όση ώρα χρειάζεται. Έχουμε και κάτι άλλο ακόμα να κάνουμε. Έχουμε να τα κάνουμε επάλυψη με το σκορδέλαιο.
Ωραίο άρωμα. Θα το βάλουμε όλο το σκορδέλιο και έτσι η ουρά θα αρωματιστεί έξτρα. Βάλαμε σχεδόν όλο το σκορδέλιο. Το αφήνουμε τώρα εδώ πέρα για κάμποση ώρα ώσπου να ανάψει ο φούρνος. Και είπαμε στην αρχή του βίντεο ότι πριν κάνουμε οποιαδήποτε διαδικασία ξεκινάμε με το άνομα του φούρνου. Θα πάρει καμιά ωρίτσα. Οπότε αυτά θα παραμείνουν για καμιά ωρίτσα όπως είναι. Σε λίγο θα πούμε και άλλα πράγματα για τη συνέχεια της προετοιμασίας. Μείνετε μαζί μας. Λοιπόν, όταν ο φούρνος είναι σχεδόν έτοιμος, θα βάλουμε τα κομμάτια αυτά ένα-ένα μέσα στο σκεύος. Είναι 1200 γραμμάρια περίπου. Δεν πήρε όλο το σκορδέλιο. Εδώ έχουμε ντομάτα, 3 ντομάτες, τις οποίες έχουμε περάσει στο blender. Και θα τις ρίξουμε και αυτές μέσα. Τρεις με 4 σκυλίδες σκόρδο ψιλοκομμένες, ανάλογα το μέγεθος του σκόρδου. Το έχουμε κόψει σε ψηλές φετούλες, το προσθέτουμε και αυτό μέσα. Και εδώ πέρα έχουμε πιπέρι σε κόκκους, μια πρέζα περίπου, μισό γραμμάριο θα έλεγα. Έχουμε μια πρέζα κανέλα και ινλάνης και έχουμε και ένα κομματάκι μικρό, μισό γραμμάριο κουρκουμά. Αυτά θα τα ρίξουμε έτσι μέσα, ολόκληρα. Και εδώ θα συμπληρώσουμε με περίπου 1200 με 1300 γραμμάρια νερό. Να σκεπαστεί καλά δηλαδή και το βάζουμε στο ξυλόφουρνο να αργομαγειρευτεί για 2 με 2,5 ώρες περίπου. Και μετά θα πάμε στα υπόλοιπα υλικά. Προσθέστε και το νερό που είπαμε. Πολύ ωραία. Και 100 ml έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Τα υπόλοιπα υλικά στη συνέχεια. Και είμαστε έτοιμοι για να φουρνίσουμε σε 5-6 λεπτά. Αδερφέ, τα τσιπουράκια. Έτοιμα τα έχω, κάνει χώρο. Κάνω εγώ χώρο, φέρτε εσύ. Και μείνετε μαζί μας για να δούμε και τη συνέχεια. Έχουμε και τον κουντουσούλια. Σε λίγο λοιπόν η συνέχεια. Έτοιμα και τα τσιπουράκια. Ωραίο άρωμα. Έχουν ωραίο άρωμα τα καρδιτσότικα τσίπουρα. Άντε, γεια μας. Γεια μας, στην υγεία σας παιδιά. Λοιπόν, πάμε για φούρνισμα, γιατί ο φούρνος μας είναι έτοιμος και εμείς συνεχίζουμε τα τσιπουράκια μας, να ανάψουμε και τη φωτιά εδώ, να ψήσουμε τα κουντουσούλια. Με θερμοκρασία κοντά στους 200 βαθμούς είμαστε έτοιμοι να φουρνίσουμε. Και το βάζουμε από τη μέση και προς τα πίσω. Κλείνουμε και περιμένουμε για 2,5 ώρες περίπου και μετά θα πάμε παρακάτω να ρίξουμε το χυλοπιτάκι. Εσύ θα φωνιάξουμε το κουντουσούλι. Αυτό, πάμε να ανάψουμε φωτιά. Τα κάρβουνα άναψαν, σε λίγο θα είναι έτοιμα. Σήμερα ψήνουμε με δρύ. Και το φαγητό μας σιγομαγειρεύεται στο πύλινο. 2 κοντοσούβλια και κολοκυθάκι και κάτι έκπληξη. Κόκαλα. Ό,τι περίσσεψε από το ξεκουκάλισμα από αυτό το κοντοσούβλι αλλά και από αυτό που θα ψήσουμε αύριο. Τίποτα δεν πάει χαμένο σε εμάς. Τίποτα. Το κοκαλάκι είναι ο καλύτερος μεζές.
Με πέντε θα μαλώσουμε στο τέλος. Δεν μαλώνω. Πόσο είναι, ζυγός είναι, 3 και 3, 6, εντάξει. Ήταν μικρό. Αν το πάρω εγώ που είναι μικρό. Μικρός είσαι εσύ. Βουλέψεις εσύ με το κουντουσούφια και εγώ με το κουκαλάκια. Μα θες να μαλώσουμε. Έχει περισσότερο χρειάζεται. Δεν πειράζει, εσύ πεινάς περισσότερο. Κορμόπιζαν τα σάλια. Εδώ τώρα πάει αλατορίγανη και λεμονάκι. Πάει. Ο καλύτερος μυζές, παιδιά, πλευρά χοιρινά. Τίποτα δεν πάει χαμένο σε εμάς. Είναι το καλύτερο, Τι είπα αυτό ξεκίνησε. Εγώ, πού. Σε λίγο η συνέχεια. Πάμε για το δεύτερο γύρο. Ήρθε η ώρα τώρα να ρίξουμε το χιλοπιτάκι μας. Περάσανε σχεδόν 3 ώρες. Η ουρά θέλει αρκετή ώρα, θέλει πάνω από 2,5 ώρες, γιατί έχει πάρα πολύ κολαγόνο και αυτό για να διασπαστεί και να σπάσει το κολαγόνο και να γίνει ζελατίνη θέλει χρόνο και αργό μαγείρεμα. Τι λέει? Ναι, μας χωλάει. Ωραίο. Ναι. Όλο κόλλα. Λοιπόν, 300 γραμμάρια χιλοπιτάκι. Και 80 γραμμάρια τριμμένη μυζήθρα, ξερή. Πόση ώρα θέλει περίπου τώρα? Στοιχειρός εσύ. Δεν θέλει πουλιά. Δεν θέλει πολύ εδώ πέρα. Το πολύ κάνει δεκάλεπτο και να τα αφήσουμε και 10 λεπτά μετά απ' έξω. Και είναι αρκετό. Με τζιμπίου σου λίγο να σου πει τη γνώμη μου αν έγινε. Έγινε. Το βλέπω γονάτο. Λοιπόν, ευτυχώς φάγαμε καλά γιατί αυτό δεν μας φτάνει. Τι έκανε. Βάλ' το μέσα. Κουνέψαμε βέβαια τώρα, γι' αυτό και έχουμε λιγούρα ακόμα. Βάλ' το μέσα. Μου σχομύρισε. Υπομονή, άλλα 10 λεπτά και άλλα 10 λεπτά στην ξεκούραση. Ήρθε η ώρα. Άλλη μυρωδιά, Καλά, βλέπω έφτασε και τα πιάτα, δεν είπαμε, δεν περιμένουμε. Θέλω να είμαι έτοιμος. Ας το, μην τον έχεις και χάσουμε τα ζουμιά, άστο. Θα τα αφήσουμε για ένα δεκάλεπτο, άντε ένα τέταρτο. 10 λεπτά είπες. Δεν μου τραβάς. Λοιπόν, σε λίγο. Λοιπόν, 10 λεπτά. Τους έκανα το χατήρι. Για να δούμε. Έτσι έχει πήξει, έτσι πρέπει να είναι το γιουβετσάκι. Δεν πρέπει να είναι σαν σούπα. Έτσι, αυτό. Αυτή την υφή πρέπει να έχει. Αυτό. Έλα. Να σε βγάλω πρώτα. Έτσι. Άρωμα. Θες κι άλλο? Λίγο. Ναι, δεν το λίγο. Έτσι να βγάλω λίγο. Κράτησα το μεγαλύτερο το κομμάτι. Θα βγάλω λίγο να κρυώσει κιόλας. Τι λέει? Τέλειωσε. Τέλειωσε. Ναι, έτσι πρέπει.
Πρέπει το κρέας να λιώσει, έτσι σπάει το κολαγόνο όπως είπαμε και αυτή η κόλλα που βγαίνει μετά, γιατί μετατρέπεται σε ζελατίνη, είναι ολινοστιμιά. Και αυτό κάνει και τη διαφορά σε αυτό το φαγητό. Τέλειο. Απίστευτη γεύση. Τι είναι αυτό? Τι είναι πρωτοπεριγράψεις, δηλαδή αυτά τα λίγα μπαχαρικά που βάλαμε, δεν τα καταλαβαίνεις βέβαια μέσα, αλλά έδωσαν μια απίστευτη γεύση. Το καλύτερο γιουβέτσι που έχω δοκιμάσει ποτέ. Μπράβο Γιώργο. Πράγματι. Γιώργη, μπράβο. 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 Δοκιμάστε το, καλή μας φίλη, είναι απίστευτη η γεύση. Και προσωπεί στα υγρά. Βάλαμε 300 γραμμάρια κιλοπιτάκι και τα υγρά μας συνολικά πρέπει να ήταν γύρω στο 1,5 λίτρο. 1200 με 1300 πρέπει να ήταν το νερό και λίγο η ντομάτα. Θα σκάσουμε απόψε. Κιλοπιτάκι με το τυράκι, ναι. Άντε, γεια που λέμε. Γεια μας. Άντε, γεια μας. Στη γεια σας, καλή μας φίλοι. Στην υγεία σας, παιδιά. Καλά μαγειρέματα και καλά ψησίματα σε όλους. Πάντα με καλή παρέα. Εσύ πάλι κόλλη τώρα στα περιλουπάμενα. Άμα το τελειώσει μέσα. Να πω πιστεύω. Άμα δεν του βάλεις θα μολώσουμε, να ξέρεις. Θα του βάλω, θα του βάλω. Ναι, εδώ πέρα, ο Ανδρέας ακόμα το παλεύει. Τι δεν τα γυάλισες. Το παίρνεις στο δεύτερο χέρι. Δεν πέρασε κι εγώ λες ένα χέρι ακόμα. Τι ρε, εσύ άφησες πράγμα. Ξαναπαίρνω το πάντα. Άμα όταν σου λέω εγώ φάει το κουτουσούλι και αφήσεις το κόκκινο σημαίνα. Κάτσε τώρα. Τι άραγε. Θα πάω λίγο. Αλλιώς μένα μετά. Λίγο, εσύ αν σε έβαλα πολύ, εγώ λίγο πήρα. Έτσι. Αν τη γράψεις τώρα, ναι. Αν σου κάνω, ναι.